Προϊστάμενος 62 ακούει. Παναγιώτη, είσαι έτοιμος πίσω? Είσαι έτοιμο από επιβάτες προϊστάμενες. 62 κλείσε πόρτες, είμαστε έτοιμοι. 62 κλείσε πόρτες, έτοιμοι. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Διακόπτουμε την κανονική ροή του προγράμματος. Καθώς συναγερμός στις αρχές έχει προκαλέσει ένα πολύ σοβαρό περιστατικό της Ράγας. Και ένα δυστύχημα με 2 αμαξοστοιχεία στο ύψος των Θεμών στη Λάρισα. Και τα νοσοκομεία της Αττικής. 2 τρένα, κυρίες και κύριοι, μία επιβατική αμαξοστοιχεία και μία εμπορική, με τα περισσότερα βαγόνια, όπως μας λέει. Με ακούτε! Γεωγραφικό μήκος 22,48779 με εκτιμόμενη ακτίνα αναζήτησης 7.000. Με ακούτε! Στο σημείο που σας έχω βάλει στο χάρτη είναι ανάμεσα στο Παραπόταμο και στο Μακρυχώρι. Α, ωραία, εντάξει. Εμείς Ανάμεσα Παραπόταμο με Μακρυχώρι, πόσα άτομα? σε ποιο σημείο όμως? Δεν γνωρίζω, είναι ηχογραφημένο πως ακούτε. Μισό λεπτάκι. Με ακούτε! Λοιπόν, εξετάσμα 13, τροχαίο ανάμεσα Παραπόταμο με Μακρυχώρι. Αναφέρεται, κλαίνε μέσα από το αυτοκίνητο παιδάκια. Που είσαι τώρα φως μου, ήτανε γραμμένο να με δω για πάντα, να σε περιμένω. Όσο κι αν κρατήσει, να μην το ξεχάσεις. Όταν φτάσεις πάρε όταν φτάσεις. Θα το γράψει ο τείχος, θα το γράψει ο βράχος, πως δεν ήταν μόνο ενός ανθρώπου λάθος. Θα το πει συνείδα, θα το πει κι ο κέδρος, πως εδώ σκοτώνει όπου βρει το κέρδος. Θα το πει Λεβάντα, θα το πει Μυρσίνη, πως κυλάει στα μάτια η δικαιοσύνη. Μάτια του παιδιού μου που δεν θα φιλήσω, δεν υπάρχει τρόπος πια να σταματήσω. Μ' να έρθει ο πύχης και το χαλινάρι, μέχρι να έρθει η Νέμεσης και να τους πάρει. Αν δεν βρω το τέρμα, δεν θα ησυχάσω, δεν θα σταματήσω, δεν θα ξαποστάσω. Δεν θα κάνω πίσω και δεν θα ξεχάσω, θα σε πάρω εγώ, παιδάκι μου, όταν φτάσω. Το λέμε άγονες γραμμές, αλλά είναι οι επιδοτούμενες γραμμές που επιδοτούνται. Όλες οι γραμμές σχεδόν στην Ελλάδα επιδοτούνται, όπως και όλες οι γραμμές στο Παρίσι, στη Γαλλία ή στη Γερμανία επιδοτούνται. Στη Γαλλία οι επιδοτήσεις φτάνουν τα 7,5 δις. Επομένως, δεν είναι κακό να επιδοτείται μία γραμμή. Οι σιδηροδρομικές μεταφορές και οι μεταφορές με το σιδηρόδρομο είναι μεταφορές οι οποίες ως επιτοπλίστων στην Ευρώπη επιδοτούνται και επιδοτούνται πλουσιοπάροχα. Το βράδυ της 28ης Φεβρουαρίου 2023, 2 τρένα από αντίθετες κατευθύνσεις βρέθηκαν να κινούνται με τοπικά στις ίδιες ράγες χωρίς συστήματα ασφαλείας, λόγω πριν και πάνω απ' όλα της διαχρονικής πολιτικής εγκατάλειψης του εθνικού σιδηροδρόμου, της διαχρονικής υποχρηματοδότησης, υποεπένδυσης, υποστελέχωσης και επιδοτούμενης ιδιωτικοποίησης του ΟΣΕ, του τμήματος που είναι επικερδές και όχι επιζήμιο όπως οι υποδομές, με τίμημα χαμηλότερο της χορηγούμενης
ετήσιας κρατικής επιδότησης προς την εταιρεία. Το 2017 ξεκινάει η εξαγορά της Τρενοσέ από την Ιταλική FSI Trenitalia έναντι 45 εκατομμυρίων ευρώ. Το 2022 υπεγράφει σύμβαση που προβλέπει την καταβολή έως 50 εκατομμυρίων ευρώ ετησίως από το ελληνικό δημόσιο στην Hellenic Train για την κάλυψη των άγωνων γραμμών. Η σύμβαση επιδότησης έχει διάρκεια 10 ετών με αυτόματη επέκταση για 5 επιπλέον έτη. Αυτές τις διαδικασίες ασφαλείας μέσω της ιδία πρέπει να τις βάλουμε, γιατί εσείς ως κυβέρνηση ιδιωτικοποιήσατε Τρενοσέ και την ιδιωτικοποιήσατε με έναν τρόπο εντελώς άναρχο και έναν τρόπο ο οποίος δεν εξασφάλιζε το δημόσιο συμφέρον. Εξού και υπάρχει πλέον η νέα σύμβαση, όπου γίνεται πλέον έλεγχος για τα δρομολόγια που κάνει η Hellenic Train και ανάλογα για αυτά πληρώνεται. Ενώ στο παρελθόν, μετά την περήφανη διαπραγμάτευση του ΣΥΡΙΖΑ και την κολοτούμπα που είχε κάνει ο κύριος Τσίπρας με την ομάδα του, ξεπουλήθηκε η Hellenic Train 45 εκατομμύρια ευρώ, όσο δηλαδή όλες οι ειδοί για μια χρονιά. Ό,τι λεφτά δίναμε για τις υπηρεσίες, για τις δημόσιες υπηρεσίες για ένα χρόνο, ήταν το τίμημα που πήραμε. Χαρακτηριστικότερο του πλήθους και των κάθε μορφής προειδοποιήσεων των εργαζομένων προς τις πολιτικές αρχές, 4 μήνες πριν το δυστύχημα, οι εργαζόμενοι έφταναν στο σημείο εξοδίκου προς τον αρμόδιο υπουργό, προειδοποιώντας τον για το ενδεχόμενο μιας επερχόμενης τραγωδίας. Δεν λειτουργούν εδώ και πολλά έτη φωτοσύματα και τηλεδιοίκηση. Δεν λειτουργεί το σύστημα ETSS, το οποίο προστατεύει απέναντι στο ανθρώπινο λάθος. Παράλληλα, από το 2021, εσωτερικά έγγραφα του Υπουργείου προς τον τότε Υπουργό, Υφυπουργό και Γενικό Γραμματέα, με ένδειξη εξαιρετικά επίγον, προειδοποιούσαν την πολιτική ηγεσία για τον σοβαρό κίνδυνο ενός σιδηροδρομικού δυστυχήματος. Και νομίζω ότι και εσείς θα συμφωνήσετε ότι μια υπεύθυνη πολιτεία δεν μπορεί να παίζει με την ασφάλεια των επιβατών. Παρά την πέραν πάσης αμφιβολίας πλήρη γνώση μιας ενδεχόμενης επερχόμενης τραγωδίας, ο τότε Υπουργός Μεταφορών, μία εβδομάδα πριν τη σύγκρουση, διαβεβαίωνε από βήματος Βουλής ότι μια υπεύθυνη πολιτεία δεν μπορεί να παίζει με την ασφάλεια των επιβατών και ότι θα πρέπει να ντρέπονται όσοι αμφισβητούν την ασφάλεια των τρένων. Τερμάτισε και ο χρόνος και το τρένο. Ορίστε κύριε Υπουργέ, τι λέτε για εσάς? Το έχω πει πολλές φορές ότι καμιά φορά σε αυτή την αίθουσα νιώθω ότι γίνεται διάλογος του παραλόγου. Πραγματικά. Και καταλαβαίνω ότι όταν γίνονται επίκαιρες ερωτήσεις όλοι μιλάμε στα τοπικά μας εκλογικά ακροατήρια. Αλλά καλό είναι, κύριε Μαϊκόπουλε, να διαβάζετε καλύτερα. Μαϊκόπουλε, πριν έρχεσαι σε αυτή την αίθουσα. Ένα-ένα λοιπόν να τα πάρουμε με τη σειρά. Είναι ντροπή και ντρέπομαι που θέτετε θέματα ασφαλείας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή. Όταν σας εξήγησα και το ξαναλέω ότι το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ειδοί, διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Και έχετε μπερδέψει και κάτι άλλο. Γιατί και πάλι είστε αδιάβαστος, δυστυχώς όπως πολλοί συνάδελφοί σας. Η Ευρωπαϊκή Οδηγία είναι σαφής. Δεν εξαιρεί το γεγονός ότι μπορεί να έρχεται κάποιος και να επιδοτεί μια γραμμή. Και σας εξήγησα. Το Αθήνα-Θεσσαλονίκη που θεωρείται η πιο κερδοφόρος, αν θέλετε, κερδοφόρα διαδρομή, σιδηροδρομική διαδρομή της Hellenic Train, την οποία, κύριε Μαϊκόπουλε, εσείς ιδιωτικοποιήσατε ένα βράδυ για 45 εκατομμύρια και έρχεστε τώρα και μας κουνάτε και το δάχτυλο. Λίγο έλεος σε αυτή την αίθουσα, οι δίθεν αριστεροί, που θα τα κρατικοποιούσατε. Η σύγκρουση εν έτη 2023 δύο τρένων που βρέθηκαν στην ίδια γραμμή και σε αντίθετη κατεύθυνση, δύο τρένων που κινούνταν στις ράγες ενός παρατημένου σιδηρόδρομου, η σύγκρουση σε ένα σιδηρόδρομο ρημαγμένο, η σύγκρουση σε έναν ξεπουλημένο και υπονομευμένο από τις πολιτικές όσων κυβέρνησαν σιδηρόδρομο, σε ένα δίκτυο χωρίς φωτοσήμανση, η σύγκρουση σε ένα σιδηρόδρομο χωρίς τηλεδιοίκηση, η σύγκρουση
σε ένα σιδηρόδρομο χωρίς συστήματα ασφαλείας που να προστατεύουν από το ανθρώπινο λάθος. Αυτή η σύγκρουση είναι ατύχημα ή είναι έγκλημα? Γιατί δεν αποκαταστάθηκε το τοπικό σύστημα τηλεδιοίκησης στο σταθμό της Ζάχαρης στη Λάρισα, το οποίο καταστράφηκε λόγω πυρκαγιάς τον Ιούλιο του 2019, και γιατί καταργήθηκε το δευτεροβάθμιο κέντρο παρακολούθησης κυκλοφορίας στην Οδό Καρόλου, στο οποίο εργάζονταν από κοινού στελέχη του ΟΣΕ και της Τρενοσέ? Γιατί δεν εφαρμόστηκε στην ώρα της η Σύμβαση 717 για τη σηματοδότηση και την τηλεδιοίκηση, κάτι που αν είχε συμβεί, σύμφωνα με τις ευρωπαϊκές και τις ελληνικές εισαγγελικές αρχές, θα είχε αποτρέψει το έγκλημα των τεμπών? Γιατί το κράτος έδινε τόσες παρατάσεις και έξτρα λεφτά στους μεγάλους εργολάβους που θα έφτιαχναν, υποτίθεται, τα συστήματα ασφαλείας? Θα τιμωρηθεί ποτέ κανένας πολιτικός ή μεγάλος εργολάβος για αυτό που συνέβη? Θα αλλάξει αυτό το βρώμικο σύστημα με το οποίο πληρώνουμε τα κέρδη τους με λεφτά και με ανθρώπινες ζωές? Η υποχρηματοδότηση, ο κατακαιρματισμός των ευθυνών και η έλλειψη λογοδοσίας οδήγησαν σε κατάρρευση τα συστήματα ασφαλείας στα τρένα. Αγνοήθηκαν δεκάδες εξώδικα και προειδοποιήσεις και ακόμη και σήμερα, 2 χρόνια και 57 νεκρούς μετά, εξακολουθούν να μην λαμβάνονται υπόψη αυτές οι συστάσεις για την ασφάλεια των επιβατών. Τι άλλο χρειάζεται για να αντιληφθούμε ότι το πρόβλημα αυτό είναι συστημικό, ότι η ιδιωτικοποίηση σκοτώνει και τίποτε δεν μπορεί να κάμψει την αδιαφορία αυτών των μηχανισμών? Γιατί η Εργοσέ έκανε τα στραβά μάτια όταν οι εταιρείες Actor και Alstom παραβίασαν κατ' επανάληψη τους όρους της Σύμβασης 717, που τους υποχρέωνε να φτιάξουν εντός 2 ετών τη σηματοδότηση και τη τηλεδιοίκηση στον άξονα Αθήνας-Θεσσαλονίκης? Γιατί το Υπουργείο Μεταφορών, αντί να ελέγχει τους εργολάβους, ελέγχεται από αυτούς? Από το 1990 μέχρι σήμερα έχουν δαπανηθεί περισσότερα από 24 δισεκατομμύρια ευρώ για την αναδιάταξη και τον εξυγχρονισμό των ελληνικών σιδηροδρόμων. Το ξαναλέω, 24 δισεκατομμύρια ευρώ. Από όταν έγινε γνωστό ότι οι ελληνικές αρχές προτίθενται να προχωρήσουν στην πολυδιάσπαση και στην ιδιωτικοποίηση κομματιών του Οργανισμού Σιδηροδρόμων της Ελλάδος, οι πρώτοι που αντέδρασαν ήταν οι Ελβετοί. «Μην το κάνετε», ήταν η φράση η οποία είπαν. Στην ίδια λογική, η Γερμανία και η Γαλλία ποτέ δεν εξέτασαν την προοπτική της ιδιωτικοποίησης των σιδηροδρόμων. Τα κράτησαν κάτω από δημόσια στέγη. Η Βρετανία, η οποία το έχει πράξει στο παρελθόν, το έχει πληρώσει πολύ ακριβά και έχει παραδεχθεί δημόσια ότι το μοντέλο αυτό δεν αποδίδει. Μετά τα τέμπη, και εφόσον φτάσαμε εκεί και εφόσον είχαμε όλο το προηγούμενο διάστημα, τόσα ατυχήματα, τα οποία ήταν πολλά και τόσες αστοχίες. Και πλέον έχουμε 57 καρφιά, 57 νεκρούς και αρκετό αίμα. Τι είναι αυτό που μας κρατάει δέσμιους στην ιδιωτικοποίηση των σιδηροδρόμων? Πριν από περίπου 2,5 χρόνια, στα τέμπη, το ανθρώπινο λάθος συνάντησε την έλλειψη εργατικού δυναμικού, την ανεπαρκή αξιολόγηση των υπαλλήλων και τη διαχρονική εγκατάλειψη του ελληνικού σιδηροδρόμου. Σήμερα, η πλειονότητα των πολιτών της ελληνικής κοινωνίας δηλώνει πως δεν έχει πίστη στους θεσμούς. Πώς είναι δυνατόν να απαξιώνεται συστηματικά μια ζωτική σημασίας υποδομή και εμείς να πιστεύουμε πως κάτι τέτοιο δεν θα συμβεί ποτέ σε εμάς, στις δικές μας πόλεις, στους δικούς μας ανθρώπους? Πώς θα αποκατασταθεί το συμβόλαιο εμπιστοσύνης μεταξύ πολιτείας και πολιτών που έχει διαρραγεί? Το αίτημα της κοινωνίας για απονομή δικαιοσύνης στη μεγαλύτερη σιδηροδρομική τραγωδία της χώρας παραμένει σταθερό και αμετάκλητο. Γιατί εξαφανίστηκαν τότε τα τέμπη από την πρώτη θέση της ιδιοσιογραφίας? 10 μέρες πριν από την τραγωδία στα Τέμπη, ο Υπουργός Υποδομών Κώστας Καραμαλής εμφανίζεται στη Βουλή ως ο εγγυητής της ασφάλειας των επιβατών στα τρένα. Ρωτώ λοιπόν, πώς χαρακτηρίζεται αυτή η στάση ενός αρμοδίου υπουργού που μιλά έτσι, αν και ήδη από το Σεπτέμβριο του 2021 έχει προειδοποιηθεί με σειρά εξοδίκων των ενώσεων προσωπικού έλξης και μηχανοδηγών για τους άμεσους κινδύνους ασφαλείας που εγκυμονεί η κατάσταση στους σιδηροδρόμους? Πριν και πάνω από αναμενόμενα και προδιαγεγραμμένα ανθρώπινα λάθη ενός προσωπικού που σύμφωνα και με τον επίσημο κρατικό φορέα διερεύνησης του δυστυχήματος εκτελεί κρίσιμα καθήκοντα ασφαλείας εργαζόμενο πέρα από το όριο
που είναι ανθρωπίνως αποδεκτό. Η δικαστική έρευνα φτάνει μέχρι το σημείο που βρίσκει ποιος είναι ο ένοχος, εμείς συγκεκριμένα από εκεί και μετά. Ωραία, αυτός ήταν ο ένοχος. Δεν το ήθελε όμως. Για να μην ξαναπαναληφθεί, πρέπει να δούμε τα συστηματικά λάθη που έγιναν από αυτόν και που γίνονται πολλές φορές στο ελληνικό σύστημα ή αλλού, αλλά δεν καταγράφονται πολλές φορές. Το πρώτο που είδαμε είναι ότι είχε. Εκείνη η μέρα ήταν πολύ περίεργη. Είχαν συμβεί πάρα πολλά γεγονότα. Είχε δηλαδή βλάβες και συνεχόμενες καθυστερήσεις δρομολογίων. Όταν λέμε βλάβες και πριν τη Λάρισα και μετά τη Λάριστα, για μεγάλο χρονικό διάστημα, για ώρες, η διπλή γραμμή είχε γίνει μονή, λόγω ζημιών. Ο άνθρωπος αυτός είχε να αντιμετωπίσει ένα τεράστιο αριθμό επικοινωνιών. Όταν μιλάμε τεράστιο αριθμό επικοινωνιών, μιλάμε για περίπου 90 σύντομες επικοινωνίες σε 60 λεπτά. Ένα άλλο γεγονός που είδαμε ήταν η θέση εργασίας. Όταν λέμε θέση εργασίας, αυτός ο άνθρωπος δούλευε σε ένα control panel που ήταν μπροστά του και οι επικοινωνίες του έπρεπε να γίνουν στα δεξιά του. Δηλαδή, το GSMR που μίλαγε στους σταθμάρχες, το VHF που μίλαγε με τους μηχανοδηγούς και το τηλέφωνο που μίλαγε με όλους τους άλλους ήταν στα δεξιά του. Όταν έπρεπε να λειτουργήσει και να γυρίσει δεξιά, λογικό είναι ότι δεν έβλεπε το πίνακα ελέγχου. Επίσης, η δικλείδα ασφαλείας που είχε, για να δει το λάθος του, ήταν 2 λαμπάκια στην αριστερή άκρη του πίνακα ελέγχου. Αυτά τα λαμπάκια είναι λογικό ότι αν μιλάς συνεχόμενα δεξιά, δεν θα τα δεις στο άκρο αριστερά σου. Πάμε τώρα στους γιατί συνέβησαν αυτά. Ποιοι είναι οι υποκείμενοι παράγοντες. Οι υποκείμενοι παράγοντες είναι, όπως είπε και ο Πρόεδρος, η διαχρονική έλλειψη προσωπικού από το 2010. Για να μην λέμε, επειδή είμαι μηχανικός κιόλας και δεν θέλω να λέω πολλά λόγια, θα πάω νούμερα. Σύμφωνα με στοιχεία που είναι γραφήματα μέσα στην έκθεσή μας, θα το πάρετε, κατά μέσο όρο στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν ανά χιλιόμετρο γραμμής 2 εργαζόμενους. Στην Ελλάδα το 2020 υπήρχε 0,5 εργαζόμενος ανά χιλιόμετρο γραμμής. Να το πάμε και οικονομικά, γιατί είναι και οικονομική η όρη. Ανά χιλιόμετρο γραμμής, ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν να δαπανάει 170.000 ευρώ. Στην Ελλάδα το 2020 δαπανήθηκαν περίπου 20.000 ευρώ. Πάμε τώρα να δούμε τη φωτιά και την πυρόσφαιρα. Η πυρόσφαιρα, η οποία όπως όλοι ξέρουμε ήταν σε πολύ μεγάλο μέγεθος και αμέσως με το ατύχημα σε δευτερόλεπτα, το ερευνήσαμε με δικές μας παρατηρήσεις, με εκθέσεις καθηγητών και καταλήξαμε ότι βάσει των παρατηρήσεων που μπορούσαν να γίνουν εκ μέρους μας, δεν υπήρξε ένδειξη ότι ο τεχνικός εξοπλισμός του εμπλεκόμενου τροχαίου υλικού προκάλεσε το σχηματισμό και την επέκταση της πυρόσφαιρας που προέκυψε κατά τη σύγκρουση. Οι προσομοιώσεις και εκθέσεις ειδικών που έχουμε υποδεικνύουν την πιθανή παρουσία ενός αγνώστου μέχρι στιγμής καυσίμου. Σε αυτό το συμπέρασμα κατέληγε το πόρισμα του επίσημου κρατικού φορέα διερεύνησης, στηριζόμενο σε έκθεση του καθηγητή του Τμήματος Χημικών Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, κ. Αθανάσιου Κωνσταντόπουλου. Η έκθεση του πραγματοποιήθηκε αμυστή, χωρίς καμία απολύτως επιβάρυνση για το ελληνικό δημόσιο. Μεταξύ των θυμάτων της τραγωδίας υπήρχαν φοιτητές του. Η έκθεση του βραβευμένου από τη Γαλλική Δημοκρατία καθηγητή, αν και στα ελληνικά, δεν είχε συμπεριληφθεί στη δικογραφία, με το σκεπτικό ότι το πόρισμα του ΟΔΑΣΑΜ παρέμενε επί σχεδόν 3 μήνες αμετάφραστο. Μικρόφωνο βεβαίως. Είπατε νωρίτερα ως προς το θέμα πάλι της πυρόσφαιρας ότι δεν υπήρξε δυνατότητα να γίνει κατάλληλη επιθεώρηση στον τόπο του δυστυχήματος. Έχουν ακουστεί πάρα πολλά για το περίφημο μπάζωμα που έγινε στον τόπο του δυστυχήματος. Καθήκον της επιστήμης είναι να αναδείξει με πειράματα εάν η έκρηξη θα μπορούσε να οφειλόταν στα έλαια σιλικόνης, τον τεχνικό εξοπλισμό ή ό,τι επισήμως μεταφερόταν στις αμαξοστοιχίες. Δεν διενεργεί ανάκριση για να αναδείξει τι προκάλεσε την έκρηξη. Καθήκον της δημοσιογραφίας είναι να αναδείξει με ερωτήματα τα αίτια και τις παραλήψεις πριν και μετά τη σύγκρουση. Δεν διενεργεί ανάκριση για να αναδείξει αθώους και ενόχους. Καθήκον των αρχών
είναι να αναδείξουν με ανάκριση τι προκάλεσε τη σύγκρουση και τι προκάλεσε την έκρηξη. Αθώους και ενόχους. Γιατί κατά τις πρώτες ώρες μετά το δυστύχημα εξήχθησαν ηχητικές συνομιλίες από τα καταγραφικά του ΟΣΕ, άγνωστο ποιος έδωσε την εντολή, ποιος το έκανε ακόμα και σήμερα. Και αυτές οι συνομιλίες μονταρίστηκαν και διοχετεύτηκαν στη δημοσιότητα έτσι ώστε να κατευθυνθεί η κοινή γνώμη προς τη θεωρία του αποκλειστικά ανθρώπινου λάθους. Γιατί έγινε αυτό? Λίγες ώρες πριν τη διαρροή των ηχητικών είχε προηγηθεί διάγγελμα του Πρωθυπουργού που επέρριπτε την ευθύνη της σύγκρουσης στον σταθμάρχη. Αναζητήθηκαν και πότε τα βίντεο από τους 15 περίπου σταθμούς από τους οποίους διήλθε η εμπορική αμαξοστοιχεία τη μοιραία νύχτα? Αναζητήθηκε ποτέ οπτικό υλικό από τις εκατοντάδες επιχειρήσεις που λειτουργούν κατά μήκος της γραμμής? Πώς θα επιτευχθεί η διερεύνηση μιας τέτοιας έκτασης τραγωδίας όταν βασικοί κατηγορούμενοι κυκλοφορούν ελεύθεροι με υψηλές εγκυοδοσίες και με περιοριστικούς όρους και όμως εξακολουθούν να καταλαμβάνουν τις ίδιες θέσεις στον ΟΣΕ και σε συναφείς εταιρείες? Γιατί έπρεπε να περάσουν 22 μήνες. 22 μήνες για να καταλάβουν οι ανακριτικές αρχές ότι τους είχαν στείλει άλλο βίντεο από αυτό που ζητούσαν από τον ΟΣΕ. Γιατί έπρεπε να περάσουν 22 μήνες για να καταλάβει η ανακριτική αρχή ότι δεν είχε στα χέρια της τη φόρτωση της εμπορικής αμαξοστοιχείας. Γιατί 22 μήνες μετά, όταν ζητάς να πάρεις κάτι και ακούς την απάντηση παρέλευσης χρόνου, εσβήστησαν όλα? Γιατί οι ανακριτικές αρχές δεν έδωσαν εντολή άμεσης κατάσχεσης για τους σκληρούς δίσκους των καταγραφικών, αντί να τους ζητήσουν σε μεταγενέστερο χρόνο, με αποτέλεσμα να μην υπήρχε επί 2 χρόνια βιντεοληπτικό υλικό μιας αμαξοστοιχείας στον Εθνικό Σιδηρόδρομο που διέσχισε τουλάχιστον 15 σταθμούς διέλευσης? Γιατί, σύμφωνα με δήλωση του δικηγόρου της εταιρείας βιντεοεπιτήρησης, τις πρώτες ημέρες της τραγωδίας μόνο η τροχέα ζήτησε ψηφιακό υλικό από την εταιρεία και μάλιστα 6 ημέρες μετά τη σύγκρουση, στις 6 Μαρτίου? Γιατί μετά από 2 χρόνια η εταιρεία βιντεοεπιτήρησης των εγκαταστάσεων του ΟΣΕ παρέδωσε 3 βίντεο της εμπορικής αμαξοστοιχείας σε στικάκι και όχι στο σκληρό καταγραφικό δίσκο, που όπως υπέδειξε υπάλληλος της εταιρείας ανασύρθηκαν από τον κάδο ανακύκλωσης. Διεθνές πρωτόκολλο. Αγούν όλο το τρένο. Κοινή λογική. Απώλεια ζωής. Όλοι έξω το τρένο. Πρωτόκολλο τροχέας. Όλοι έξω. Ελάτε προς τα δω. Συντριπτική αλλίωση. Πόρισμό. Συγγνώμη. Μη ιεροποίηση του χώρου του δυστυχήματος. Απώλεια σοβαρών στοιχείων. Το καύσιμο. Η πυρόσφαιρα. Αναρωτιέμαι όπως πολλοί κόσμος. Γιατί κατά παράβαση κάθε διεθνούς πρωτοκόλλου και κοινής λογικής η έρευνα του μεγαλύτερου σιδηροδρομικού δυστυχήματος στην ιστορία της χώρας ανατέθηκε στην τροχέα της Λάρισσας? Και αναρωτιέμαι και για κάτι ακόμη που πολλοί κόσμος αναρωτιέται. Γιατί η τροχέα της Λάρισσας δεν έκανε αυτό που κάνει η τροχέα σε ανάλογες περιπτώσεις ενός απλού τροχαίου δυστυχήματος? Γιατί δεν απέκλεισαν άμεσα το χώρο? Γιατί κατά παράβαση κάθε διεθνούς πρωτοκόλλου από τις πρώτες ώρες της τραγωδίας υπήρξε συντριπτική αλλίωση του πεδίου του δυστυχήματος, καθιστώντας το εξής αδύνατη την πλήρη διαλεύκανση της τραγωδίας. Αποκατάσταση των ομολογίων. Μπάζωμα πεδίου χωράφια έξω. Πάτημα των γερανών στο σημείο του δυστυχήματος. Να ευχερσωθεί, να αφαιρεθεί. Ένα στρέμμα χώματος εμποδισμένο με κρίσιμη σημασία χημικά υπολείμματα πέρα από τις πρόφανες πανανθρώπινες αξίες των υπολείμματων βιολογικού.
Περισυλλέγησαν μεταξύ άλλων 7 των θυμάτων κουλούρι, πηγάδια κουλούρι, πηγάδια ανθρώπινα υπολείμματα, μέλη, βιολογικό υλικό, προσωπικά αντικείμενα. Αρμόδιο φορέας αρνήθηκε γι' αυτή. Υπάρχει ο ισχυρισμός ότι ο χώρος στα Τέμπη μπαζώθηκε, μεταξύ άλλων για να επανεκκινήσουν ταχύτερα τα δρομολόγια των τρένων μετά το δυστύχημα. Το ερώτημα όμως είναι γιατί χρειαζόταν να μπαζωθούν τα χωράφια που βρίσκονται έξω και κάτω από τη σιδηροδρομική γραμμή. Υπάρχει ένας δεύτερος ισχυρισμός, σύμφωνα με τον οποίο το λεγόμενο μπάζωμα έγινε προκειμένου να υπάρχει σταθερό έδαφος για να πατήσουν τα βαριά μηχανήματα που έφτασαν στο χώρο της τραγωδίας για να συνδράμουν τις προσπάθειες των υπόλοιπων αρχών για την έβρεση και θυμάτων και τραυματιών. Το ερώτημα είναι γιατί ήταν αναγκαία η εκχωμάτωση του χώρου, δηλαδή η αφαίρεση χώματος από το πεδίο στο οποίο σημειώθηκε το δυστύχημα, χώματος στο οποίο μπορεί να υπήρχαν χρήσιμα στοιχεία από βιολογικό υλικό των θυμάτων μέχρι χημικά στοιχεία τα οποία θα μπορούσαν να είναι χρήσιμα στη διερεύνηση της υπόθεσης. Γιατί αντιθέτως δεν χρειάστηκε για το πάτημα των γερανών στο σημείο του δυστυχήματος το μπάζωμα του πεδίου, ενώσο οι γερανοί σήκωναν τα βάρους δεκάδων τόνων βαγόνια, μια διαδικασία η οποία συντελέστη άνευ ανάλογης ενίσχυσης του πεδίου. Γιατί μόλις 3 ώρες μετά την τραγωδία οι φαγάνες των συνεργείων μετέφεραν ό,τι βρήκαν στον τόπο του δυστυχήματος, μεταξύ των οποίων και ανθρώπινα υπολείμματα, σε ιδιωτικό οικόπεδο στην περιοχή Πηγάδια, το οποίο μάλιστα ανακαλύφθηκε 13 μήνες αργότερα και μόνο ύστερα από την προσπάθεια που έκαναν οι συγγενείς των θυμάτων. Λίγες ώρες μετά την τραγωδία, εργολάβοι αποθέτουν άχρηστα χώματα μαζί με συντρίμμια, προσωπικά αντικείμενα και βιολογικό υλικό των θυμάτων. Ανακαλύφθηκε από συγγενείς θυμάτων μετά από 14 μήνες. Κατόπιν αιτήματος οικογενειών, η Άνουπης μεταβαίνει στο σημείο με εντολή των ανακριτικών αρχών. Σε 24 ημέρες παραμονής εκχερσώνει και κοσκινίζει τα άχρηστα χώματα, εντοπίζοντας μεταξύ άλλων οστά των θυμάτων. Σε καμία από τις συμβάσεις με τις εταιρείες, ξεμπάζωμα, εκχωμάτωση, η εταιρεία δεν υπήρχε. Γιατί σύμφωνα με δημοσιογραφικά ρεπορτάζ του εργολάβου, άχρηστα χώματα αδρανή σύμφωνα με δημοσιογραφικά ρεπορτάζ του εργολάβου, σύμφωνα με έγγραφα από την εισαγγελία άχρηστα χώματα αδρανή υλικά δεν δόθηκε ποτέ έγκριση από τις γιατί σύμφωνα με έγγραφα από την εισαγγελία αρχές ανακριτικές αποκλειστικές αρμόδιες ενέργεια και αρχές αρχαίες ανακριτικές αποκλειστικές αρμόδιες ενέργεια. Υπάρχουν συμβάσεις με εταιρείες που ανέλαβαν το ξεμπάζωμα και μπάζωμα του πεδίου του εγκλήματος, κάποιες εκ των οποίων καταρτίστηκαν έως και 3 μήνες μετά την εκτέλεση των εργασιών, στις οποίες δεν καταγράφεται πουθενά ως αντικείμενό τους η μεταφορά χώματος ή εκχωμάτωση του χώρου. Αυτό προκύπτει από ρεπορτάζ που είδαν το φως της δημοσιότητας. Σύμφωνα με δημοσιογραφικά ρεπορτάζ, μεταξύ των εταιριών που συμμετείχαν στις διαδικασίες μπαζώματος και ξεμπαζώματος στο πεδίο, συμμετείχε η εταιρεία η οποία συστάθηκε νομικά 1 μήνα μετά τη σύγκρουση, δηλαδή στις 6 Απριλίου του 2023. Παρ' όλα αυτά, η εταιρεία εισέπραξε περίπου 200.000 ευρώ με απευθείας ανάθεση, η οποία νομοποιήθηκε εκ των υστέρων, δηλαδή 1,5 μήνα μετά τις εργασίες, στις 11 Απριλίου του 2023, καθώς την ημέρα του δυστυχήματος η εταιρεία δεν υπήρχε νομικά. Ισχύει κάτι τέτοιο και γιατί? Σύμφωνα με δημοσιογραφικά ρεπορτάζ που είδαν το φως της δημοσιότητας, ο υπεύθυνος για την εκχωμάτωση στην περιοχή της τραγωδίας δηλώνει: «Στο οικόπεδό μου τα πήγα με δική μου πρωτοβουλία και ευτυχώς δεν τα πέταξα οπουδήποτε αλλού, γιατί εκεί είχα και άλλα αδρανή υλικά. Η εντολή ήταν να τα πάρω για να τα πετάξω ως άχρηστα χώματα που είχαν ελεγχθεί και δεν προσέφεραν κάτι. Γιατί?» Σύμφωνα με έγγραφα από την εισαγγελία εφετών Λάρισσας, δεν τέθηκε ποτέ ζήτημα και δεν δόθηκε ποτέ καμία άδεια από καμία ανακριτική αρχή για να γίνει αυτό που λέμε ξεμπάζωμα και μπάζωμα στην περιοχή που συγκρούστηκαν τα 2 τρένα. Μόνες αρμόδιες για να γίνει οποιαδήποτε κίνηση στον τόπο της τραγωδίας ήταν ανακριτικές αρχές. Κι όμως το ξεμπάζωμα και μπάζωμα έγινε. Γιατί? Γιατί η σύσταση του επίσημου κρατικού φορέα για τη διερεύνηση του μεγαλύτερου σιδηροδρομικού δυστυχήματος της χώρας, του ΕΟΔΑΣΑΑΜ,
καθυστέρησε της τραγωδίας 6 μήνες, οδηγώντας στην απουσία πρόσβασής του σε πρωτογενή στοιχεία από το πεδίο της σύγκρουσης, παρόλο που το φεκ σύστασής του ήταν έτοιμο 1 μήνα πριν από το δυστύχημα. Γιατί με αντιστρόφως ανάλογη ταχύτητα υπήρξε άμεση έγκριση χρηματοδότησης ύψους άνω των 640.000 ευρώ από το Υπουργείο Ανάπτυξης και Επενδύσεων για τη διαδικασία ξεμπαζώματος και μπαζώματος του τόπου του δυστυχήματος. Χιλιάδες ευρώ. Κλήθηκε σημείο τραγωδίας, ανέβαινε, έπρεπε προηγουμένως ανακριτικές. 7 Μαρτίου 2025, παραιτηθείς Υπουργός παρά το Πρωθυπουργό, Υπουργός παρά άγνοια, υπηρεσιακή απόφαση, μπάζωμα, ξεμπάζωμα, 57 νεκροί. Ο διοικητής τροχέας της Λάρισσας, σύμφωνα με την κατάθεσή του, όπως αυτή είδε το φως της δημοσιότητας, επέμενε ότι θα πρέπει ο χώρος του δυστυχήματος να μείνει αναλύωτος. Γιατί μια σειρά από κυβερνητικά στελέχη και υπηρεσιακοί παράγοντες, καθώς και άνθρωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, τον πίεσαν να προχωρήσει σε ξεμπάζωμα και στη συνέχεια στο μπάζωμα της περιοχής. Γιατί δεν ενημερώθηκαν πρώτα οι ανακριτικές αρχές, όπως ο ίδιος ο διοικητής επέμενε από την αρχή. Σύμφωνα με την κατάθεσή του, αποχώρησε από τη σύσκεψη αρνούμενος να εγκρίνει τις παρεμβάσεις στο πεδίο ως τόπου εγκλήματος. Μετατέθηκε λίγο καιρό αργότερα στην αστυνομική διεύθυνση Πιερίας. Σύμφωνα με το δελτίο τύπου, τις πρώτες ημέρες του δυστυχήματος, για την ενημέρωση των δημοσιογράφων αλλά και των πολιτών, ο Υφυπουργός παρά τον Πρωθυπουργό, ο κ. Χρήστος Τριαντόπουλος, μετέβη στη Λάρισα προκειμένου να συντονίσει τις ενέργειες αλλά και τις δράσεις, όπως για παράδειγμα η αποκατάσταση του πεδίου. Μάλιστα, ο κ. Τριαντόπουλος συμμετείχε σε όλες τις ενέργειες αλλά και τις συσκέψεις που γίνανε μαζί με τους υπόλοιπους φορείς. Συνεπώς, το ερώτημα προκύπτει αβίαστα. Υπήρξε κεντρικός πολιτικός συντονισμός των ενεργειών και των δράσεων, όπως για παράδειγμα η αποκατάσταση του πεδίου, δράση η οποία σύμφωνα με τους συγγενείς αλλά και τους δικηγόρους των συγγενών των θυμάτων των τεμπών προκάλεσε αλλίωση κρίσιμων στοιχείων για το δυστύχημα των τεμπών. Μετά από 2 χρόνια, ο παραιτηθής πλέον υφυπουργός παρά το Πρωθυπουργό Χρήστος Τριαντόπουλος δημοσιοποιεί ένα email που είχε σταλεί από τον ίδιο 9 ημέρες μετά το δυστύχημα. Αποδέκτες του email ήταν μεταξύ άλλων υψηλόβαθμα στελέχη της κυβέρνησης, όπως ο τότε Υπουργός Επικρατείας Γιώργος Γεραπετρίτης, και αντικείμενό του η σύσκεψη που είχε πραγματοποιηθεί τις πρώτες ημέρες της τραγωδίας, παρουσία των ανωτέρω, για την κάλυψη των εξόδων προς αποκατάσταση, διαμόρφωση του χώρου του δυστυχήματος. Πυρονόμος εγκλημάτων εμπρισμού για ένα τόσο τεράστιο πολύπλοκο δυστύχημα, συνδρομή ειδικών πραγματογνωμόνων 2 χρόνια μετά. Διεύθυνση αντιμετώπιση σε εγκλημάτων σε επάρκεια, σε ανεπάρκεια, σε κανένα στάδιο επαρκής φωτογράφηση των στοιχείων. Γιατί στοιχεία από τον τόπο της τραγωδίας, κορμί δέντρων, μπουλντόζα, χώρος απόθεσης των συντριμιών, κουλούρι πηγάδια, ανεξάρτητος φορέας, πραγματογνώμονες. Τα αποτελέσματα της χημικής ανάλυσης κρίθηκαν σαφή λόγω καθυστέρησης, λόγω κυβέρνηση. Γιατί, όπως προκύπτει από τις καταθέσεις 2 πυροσβεστών που είδαν το φως της δημοσιότητας και τη δεύτερη ημέρα της τραγωδίας εκτελούσαν χρέη ανακριτικού υπαλλήλου στο πεδίο, δέχτηκαν αφόρητες πιέσεις να υπογράψουν έκθεση αυτοψίας χωρίς να έχουν διενεργήσει αυτοψία όπως προβλέπεται? Μου άσκησε αφόρητη πίεση να υπογράψω την έκθεση αυτοψίας. Αρνήθηκα διότι δεν είχα διενεργήσει αυτοψία, ούτε είχα ασκήσει σχετικά καθήκοντα στον τόπο του δυστυχήματος. Και συνεπώς, εάν υπέγραφα, αφενός θα ενεργούσαν αρμοδίως και αφετέρου θα βεβαίωνα ψευδός πως είχα διαπιστώσει και είχα αντιληφθεί με τις αισθήσεις μου αυτά που θα γράφονταν στην έκθεση αυτοψίας. 2 χρόνια μετά την τραγωδία, με εντολή του εφέτη ανακριτή, η Διεύθυνση Αντιμετώπισης Εγκλημάτων Εμπρισμού του Πυροσβεστικού Σώματος μεταβαίνει για πρώτη φορά στο Κουλούρι, όπου φυλάσσονται τα συντρίμμια των 2 τρένων. Όταν μετέβησαν στο χώρο της σύγκρουσης, μόλις τη δεύτερη μέρα της τραγωδίας, τους δόθηκε εντολή να μην προβούν σε καμία ανακριτική πράξη ή αυτοψία και να αποχωρήσουν. Και αν ναι, γιατί? Εάν η Διεύθυνση Αντιμετώπισης Εγκλημάτων Εμπρισμού ετηθεί να εξετάσει φωτογραφίες των συντριμιών από το οικόπεδο στο Κουλούρι όπως ήταν 2 χρόνια πριν, αυτές υπάρχουν σε επάρκεια?
εάν ετηθεί να εξετάσει φωτογραφίες των συντριμμιών από το σημείο της σύγκρουσης, όπως ήταν 2 χρόνια πριν, στις 2 Μαρτίου, η μέρα κατά την οποία ο Γερανός μετακινούσε τα συντρίμμια. Επίσης αυτές υπάρχουν σε επάρκεια. Έχει πραγματοποιηθεί σε κάθε στάδιο επαρκής φωτογράφηση των στοιχείων της τραγωδίας. Για το οικόπεδο στο Κουλούρι, που συνιστά τον επίσημο χώρο απόθεσης των συντριμμιών της μεγαλύτερης σιδηροδρομικής τραγωδίας στην ιστορία της χώρας, συγγενείς, δικηγόροι και τεχνικοί σύμβουλοι οικογενειών έχουν δημόσια καταγγείλει ενέργειες στο χώρο που θα μπορούσαν ενδεχομένως να οδηγήσουν σε αλλίωση των στοιχείων. Ερωτάμε. Πρώτον, ο επίσημος χώρος απόθεσης των συντριμμιών, επαναλαμβάνουμε, της μεγαλύτερης σιδηροδρομικής τραγωδίας στην ιστορία της χώρας, είναι διαρκώς περιφρουρούμενος και στεγασμένος ώστε να διασφαλίζεται οποιοδήποτε ενδεχόμενο τυχόν φυσικής ή τεχνητής αλλίωσης των στοιχείων. Και δεύτερον, διατηρείται πλήρης, επίσημη, λεπτομερής καταγραφή κάθε ενέργειας στο πεδίο στο σημείο απόθεσης από την ημέρα απόθεσης των συντριμμιών. Αν όχι, γιατί? Δημοσιευμένες φωτογραφίες δείχνουν εργάτες να κόβουν με οξυγόνο τμήματα της εμπορικής αμαξοστοιχείας κατά τη μεταφορά τους στο Κουλούρι. Η έλλειψη επαρκούς καταγραφής και φωτογράφησης πριν από τις εν λόγω ενέργειες έχει καταγγελθεί ως αλλίωση στοιχείων. Το καμένο κηλικείο, επίκεντρο θυμάτων και πυρκαγιάς, έχει ειδικά αναφερθεί ότι κομματιάστηκε. Τον Σεπτέμβριο του 2023 η κακοκαιρία Ντάνιελ βύθισε κυριολεκτικά στο νερό όλα τα πιστήρια στο Κουλούρι. Μία ανεξάρτητη επιτροπή πραγματογνωμόνων που συνέδραμε οικογένειες θυμάτων συνέλεξε θεμελιώδεις πληροφορίες για την τραγωδία, όπως αριθμό και θέση ανέβρεσης επιβατών, επιζώντων και θυμάτων, μηχανισμό θανάτου, τραυματισμού και διάσωσης, ώρα άφιξης και διακομιδής διασωστικών συνεργείων, φωτογραφικό χρονολόγιο εξέλιξης της φωτιάς. Τα στοιχεία αυτά τέθηκαν υπόψη του ΕΟΔΑΣΑΜ και της Ευρωπαϊκής Αρχής Σιδηροδρόμων. Στοιχεία που συνιστούν επίσημο, υποχρεωτικό, απαραίτητο, θεμελιώδες, πρωταρχικό και πολύτιμο πρωτογενές υλικό για τη διερεύνηση του μεγαλύτερου σιδηροδρομικού δυστυχήματος της χώρας. Συνελέγησαν επαρκώς από τις αρχές όσοι είχαν φυσική, νομική και ηθική υποχρέωση? Αν όχι, γιατί? Γιατί τα πρώτα δείγματα εδάφους από τον τόπο της τραγωδίας ελήφθησαν 29 ημέρες μετά τη σύγκρουση, γεγονός που κατά το πόρισμα του επίσημου κρατικού φορέα διερεύνησης, του ΕΟΔΑΣΑΜ, οδήγησε τα αποτελέσματα της χημικής ανάλυσης να κριθούν ασαφή λόγω της καθυστέρησης των 28 ημερών και της μόλυνσης του πεδίου του δυστυχήματος? Εντοπίστηκαν από το Γενικό Χημείο του Κράτους έως και 1 χρόνο μετά την τραγωδία και παρά τη συντριπτική, τεχνητή και φυσική αλλίωση του πεδίου του δυστυχήματος, ίχνη διαφόρων υδρογονανθράκων που η ύπαρξή τους δεν μπορεί να δικαιολογηθεί ως αποτέλεσμα ρύπανσης ή άλλων φυσικών λόγων ή βιομηχανική σύσταση των υποεξέταση δειγμάτων? Και αν ναι, γιατί? Γενικό Χημείο του Κράτους. Επίσημο έγγραφο, έκθεση. Δεκέμβριο 2024. Παραγγελική παραγγελική Γενικό Χημείο. Πλαίσια αρχές. Σπουδή. Να ορίσουν τα έζωνα σε περίπτωση διαγρόμου. Περιοχές μόλις σε περίπτωση έγωνων φράκων 57. Οι νεκροί δεν έχουν φύγει. Το Δεκέμβριο του 2024, κατόπιν σχετικής παραγγελίας του ειδικού εφέτη ανακριτή, το Γενικό Χημείο του Κράτους πραγματοποιεί εργαστηριακά πειράματα σε δείγματα ελαίων σιλικόνης από τους 3 μετασχηματιστές των τρένων που ενεπλάκησαν στη σύγκρουση, στα πλαίσια πραγματογνωμοσύνης του καθηγητή χημικών μηχανικών του Πολυτεχνείου Δημήτρη Καρώνη. Όπως έγινε γνωστό, τα αποτελέσματα των πειραμάτων απομάκρυναν ακόμα περισσότερο το ενδεχόμενο η δημιουργία της πυρόσφαιρας να προκλήθηκε από τα έλαια σιλικόνης.
Γιατί ένα τόσο πολύ αναμενόμενο πόρισμα κατατέθηκε 14 μήνες μετά την αρχική ημερομηνία παράδοσης και χωρίς να καταλήγει σε ένα ασφαλές συμπέρασμα για τα αίτια της πυρόσφαιρας. Η αρχική ημερομηνία παράδοσης του πορίσματος Καρόνι είχε καθοριστεί για το Μάιο του 2024. Μετά την έκθεση γνησιότητας της αστυνομίας για τα 3 βίντεο που απεικόνιζαν την εμπορική αμαξοστοιχεία, το πόρισμα δεν εξέτασε ενδεχόμενη παρουσία αδήλωτου φορτίου στη δημιουργία της πυρόσφαιρας. Προχώρησε σε μία τρίτη, μη βέβαιη και για τον καθηγητή, εξήγηση που διατυπώθηκε για πρώτη φορά. Δημοσιεύματα, κοινοβουλευτικές τοποθετήσεις, φωτογραφίες από ντρόν. Λίγες ώρες μετά τη σύγκρουση, η Αντροδικαστική Υπηρεσία Παράβαση Διεθνούς Πρωτοκόλλου προκύπτει έγγραφο είδε φως δημοσιότητας. Γνωρίζουμε ιατρικές βεβαιώσεις, φωτογραφίες, καταθέσεις, 2 πυροσβέστες που επιχείρησαν. Γιατί στους εν λόγω πυροσβέστες δεν έγιναν ιστολογικές και τοξικολογικές εκτάσεις. Απροκύψουν αίτια των χημικών χημικοί οσμοί που Όπως προκύπτει από δημοσιεύματα και κοινοβουλευτικές τοποθετήσεις, το βράδυ της σύγκρουσης βρέθηκαν στο πεδίο 2 ανώτατα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Τα παραπάνω στελέχη έχουν κληθεί από τις ανακριτικές αρχές να εισφέρουν στην ανάδειξη της αλήθειας? Αν όχι, γιατί? Σε προγενέστερες εθνικές τραγωδίες, όπως στη Μάνδρα και στο Μάτι, υπήρξε αντίστοιχη παρουσία ανώτατων στελεχών των ενόπλων δυνάμεων? Και αν όχι, γιατί? Οι αρμόδιες αρχές τήρησαν περίμετρο ασφαλείας και διαθέτουν σήμερα λίστα εισερχομένων και εξερχομένων στο πεδίο της σύγκρουσης, όπως προβλέπεται στο Σχέδιο Διακήρυξης Ανθρωπίνων Απολειών? Αν όχι, γιατί? Γιατί κατά παράβαση κάθε διεθνούς πρωτοκόλου η αρμόδια ιατροδικαστική υπηρεσία δεν προχώρησε στη διένεργεια τοξικολογικών και ιστολογικών εξετάσεων που θα έδιναν πέραν πάσης αμφιβολίας απαντήσεις για το αν υπήρχαν ενδεχομένως χημικές ουσίες οι οποίες θα μπορούσαν να οδηγήσουν στο θάνατο ανθρώπους οι οποίοι επιβίωσαν τη σύγκρουση. Αντίστοιχες εξετάσεις σε απανθρακωμένες ορούς είχαν διενεργηθεί στις πυρκαγιές στην Ηλία το 2007 και στο Μάτι το 2018, χωρίς το συνοδό στοιχείο της ανεξήγητης έκρηξης. Γιατί σύμφωνα με πληροφορίες που έχουν δει το φως της δημοσιότητας, 40 μόλις ημέρες μετά το δυστύχημα, δόθηκε εντολή να καταστραφεί το βιολογικό υλικό των θυμάτων, το οποίο συνήθως διατηρείται αρκετούς μήνες και που αν είχε διατηρηθεί θα είχαν μπορέσει να γίνουν οι προβλεπόμενες τοξικολογικές εξετάσεις, οι οποίες θα είχαν δώσει απαντήσεις στα αίτια θανάτου των θυμάτων. Γιατί, σύμφωνα με μαρτυρίες επιβενόντων τραυματιών, κατά παράβαση του πρωτοκόλου της σύστασης R99-3 του Συμβουλίου της Ευρώπης για την αντιμετώπιση μαζικών καταστροφών, δεν διενεργήθηκαν οι προβλεπόμενες τοξικολογικές και ιστολογικές εξετάσεις ούτε στους επιζήσαντες τραυματίες, ούτε και σε όλες τις ορούς, οι οποίες θα αποκάλυπταν, πέραν πάσης αμφιβολίας, καθοριστικές πληροφορίες σχετικά με τα αίτια της φωτιάς που ακολούθησε. Είχαν καεί τα μαλλιά μου και το δέρμα μου παρά το γεγονός ότι δεν είχα επαφή με τη φωτιά και εγώ όταν ο ισοφάγος μου είχε πριστεί η γλώσσα μου. Είχα εγκάβματα που με παραξενεύουν μέχρι και σήμερα. Το έγκαυμα στο μπράτσο μου ακόμη δεν έχει επουλωθεί τελείως. Διαπέρασε όλες τις στιβάδες του δέρματός μου, καμία ιατροδικαστική εξέταση δεν διενεργήθηκε. Έμεινα με λίγα δέκατα όρασης, βλέπω θολά. Μέχρι και σήμερα δεν μπορεί να βρεθεί η αιτία. Δεν είχα έρθει σε επαφή με τη φωτιά και είχα έγκαυμα στο πόδι, στην πλάτη και στην κοιλιακή χώρα. Ήταν κάτω από τα ρούχα μου, τα οποία ήταν άθικτα. 2 χρόνια μετά τα εγκάβματα με ταλαιπωρούσαν. Δεν έκλειναν, δεν είχαν αποχρωματιστεί και το δέρμα μου είχε περίεργη υφή, σαν να είχε καταστραφεί ο ιστός. Καμία ιατροδικαστική εξέταση δεν διενεργήθηκε. Όσο ανέπνεα, ενστικτωδώς ζητούσα περισσότερο αέρα. Το δέρμα μου νόμιζε ότι κάποιος μου το τραβάει. Καμία ιατροδικαστική εξέταση δεν διενεργήθηκε. Σύμφωνα με ιατρικές βεβαιώσεις και καταθέσεις που είδαν το φως της δημοσιότητας, 2 πυροσβέστες που επιχείρησαν στο 2ο και 3ο βαγόνι της επιβατικής αμαξοστοιχείας δηλώνουν ότι υπέστησαν χημικά εγκάβματα στο δέρμα τους παρά την απουσία επαφής τους με τη φωτιά και χωρίς να υποστεί καμιά ζημιά η στολή τους.
Γιατί στους εν λόγω πυροσβέστες δεν έγιναν ιστολογικές και τοξικολογικές εξετάσεις, ώστε να προκύψουν τα αίτια των χημικών εγκαυμάτων. Επιχειρούσα στο βαγόνι 2 και τα νερά που έριχναν οι συνάδελφοι έπεφταν πάνω μας. Αισθανόμουν στο δέρμα μου κάτι σαν γρατζουνιά, αλλά εκείνη την ώρα δεν έδωσα σημασία και συνέχισα την προσπάθεια. Στις 6 ώρα, όταν ολοκληρώσαμε τις ενέργειες απεγκλωβισμού στο βαγόνι 3, έβγαλα το γάντι μου και είδα ότι το δεξί μου χέρι ήταν άσπρο. Στη συνέχεια με ενημέρωσαν ότι έχει νεκρώσει ο ιστός. Όταν στη συνέχεια κατέβασα τη στολή και από τα πόδια είδα ότι έχω εγκάβματα και στα πόδια. Γιατί ανακριτικές αρχές χώρης η επίσημη χρήση ανακριτών το τελικό στάδιο της αποδείξης Γιατί το πόρισμα του επίσημου κρατικού φορέα διερεύνησης του δυστυχήματος παραμένει σχεδόν 3 μήνες μετά την κατάθεσή του αμετάφραστο στην ελληνική γλώσσα, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να τεθεί στην κρίση των αρχών. Η επίσημη μετάφραση δόθηκε στη δημοσιότητα στις 23 Μαΐου 2025. Είναι απορίας άξιων γιατί οι δικαστικές αρχές, οι ανακριτικές αρχές, όρισαν εξ αρχής, από την πρώτη στιγμή, ως επίσημους δικαστικούς πραγματογνώμονες, 2 επιστήμονες, ο οποίος ο ένας είναι μηχανολόγος και ο άλλος ηλεκτρολόγος. Αντί να ορίσουν ένα χημικό μηχανικό, ο οποίος θα μπορούσε να δώσει ασφαλείς απαντήσεις στο θέμα, στο ζήτημα που έχει δημιουργήσει τις πιο μεγάλες αντιδράσεις και που έχει ρίξει και ένα πέπλο πάνω από αυτό το ζήτημα. Το θέμα της πυρόσφαιρας. Μόνο ένας χημικός μηχανικός θα μπορούσε να δώσει ασφαλείς απαντήσεις για το ζήτημα αυτό. Γιατί οι ανακριτικές αρχές έχουν απορρίψει 2 φορές το αίτημα γονέα για εκταφή και λήψη βιολογικού υλικού από τη σωρό του παιδιού του, προκειμένου να διενεργηθούν οι απαραίτητες εξετάσεις και να γίνουν γνωστά τα αίτια του θανάτου? Δεν πρόκειται για νόμιμο και ανθρώπινο δικαίωμά του? Σε συγγενείς θυμάτων παραδόθηκαν σφραγισμένα φέρετρα. Αποτελέσματα της αιματοληψίας Γενικό Χημείο του Κράτους Ανακριτικές Αρχές. Κρίσιμοι μάρτυρες εφέτης ανακριτής. Δικογραφία 300.000 σελίδες. Δεν ορίστηκαν 2-3 περισσότεροι ανακριτές ώστε να επιταχύνουν, διευκολύνουν διαδικασία διερεύνησης. Η άδεια. Αφώτιστες πτυχές. 14 μήνες μετά την τραγωδία, οι ειδικά εκπαιδευμένοι σκύλοι της Άνουμβης έχουν δώσει ένδειξη παρουσίας βιολογικού υλικού θυμάτων. Το χώμα κοσκινίζεται για να βρεθούν μικρά οστικά υπολείμματα. Μάντας, πόμα, τσέρκι, παλέτα. Τεχνικοί σύμβουλοι οικογενειών έχουν καταγγείλει πως αποτελέσματα δειγματοληψίας του Γενικού Χημείου του Κράτους, που συμφωνούσαν με την εκδοχή των ελαίων σιλικόνης ως αιτίας της έκρηξης, κοινοποιήθηκαν εντός 40 ημερών, ενώ αντιθέτως αποτελέσματα πάλι από το Γενικό Χημείο του Κράτους που εντόπιζαν ίχνη υδρογονανθράκων έγιναν γνωστά μετά από 9 μήνες. Ισχύει κάτι τέτοιο? Και αν ναι, γιατί? Γιατί, όπως καταγγέλουν επιβαίνοντες της αμαξοστοιχείας και οι δικηγόροι τους, οι ανακριτικές αρχές δεν κάλεσαν εγκαίρως και αυτοβούλως τους άνω των 100 επιζώντες του δυστυχήματος που εκ της θέσεώς τους, καθώς βίωσαν, είδαν, άκουσαν, ανέπνευσαν, είχαν εκφράσει επιθυμία να εισφέρουν ως αυτόπτες μάρτυρες στην όλη ανάκριση. Γιατί κρίσιμους μάρτυρες που ο εφέτης ανακριτής έκρινε απαραίτητο να κληθούν και κλήθηκαν για κατάθεση, ακολούθως οι ίδιοι μάρτυρες με απόφαση της κυβερνητικής πλειοψηφίας αποκλείστηκαν από την Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής που θα διερευνούσε ενδεχόμενες ποινικές ευθύνες πολιτικών προσώπων. Γιατί με τέτοιο γιγαντιαίο όγκο δικογραφίας άνω των 300.000 σελίδων δεν ορίστηκαν από την πρώτη στιγμή 2, 3 ή και περισσότεροι ανακριτές ώστε να επιταχύνουν, να διευκολύνουν τη διαδικασία διερεύνησης και την ταχύτερη εκδίκαση του δυστυχήματος που σύμφωνα με τον επίσημο φορέα διερεύνησης αποτελεί όχι μόνο εθνική τραγωδία αλλά και εθνικό άγος. Γιατί για όλα τα προηγούμενα δεν ζητήθηκε από τις ανακριτικές αρχές άρση του τηλεφωνικού απορρίτου ενός εκάστου εκ των εμπλεκομένων προκειμένου να χυθεί άπλετο φως σε όλες τις αφώτιστες πτυχές
του μεγαλύτερου σιδηροδρομικού δυστυχήματος στην ιστορία της χώρας. Δημοσιογράφοι πριν την τραγωδία. Το γνωρίζουμε αυτό πια με βεβαιότητα. Γνωρίζουμε ακριβώς τι μετέφερε το εμπορικό τρένο. Δεν υπήρχε τίποτα έφλεκτο. Οικογένειες των θυμάτων. Είσαι ο Υπουργός Μεταφορών. Μπορεί να πας στη Βουλή και να πεις ναι, έχουν πρόβλημα ασφάλειας στα τρένα. Η τηλεδιοίκηση ήταν σε άλλο χώρο παλιά μέχρι το 2019 ή εδώ? Σε αυτό που επισκευάζεται. Σε αυτό που επισκευάζεται, όχι εδώ. Μετά την τραγωδία, η κοινωνία κυοφορεί. Υπάρχει ομφάλιος λόρος. Η κοινωνία εργοδοτεί τη δημοσιογραφία. Βρέθηκαν κάτι χώματα τελευταία εκεί, μερικά φορτηγά, εκεί δίπλα. Οι αρχές ήταν στο πλευρό της έρευνας, οι αρχές ήταν γονιός στο πλευρό των γονιών. Οι αρχές ήταν κοινωνός στο πλευρό της κοινωνίας, γιατί οι αρχές αξιολογούνται. Όποιος έχει πραγματικά κατηγορίες για εμένα, με αποδείξεις, ας σταματήσει να κραυγάζει. Ας τις φέρει. Είμαι εδώ, είμαστε όλοι εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη στις οικογένειες των θυμάτων, γιατί δεν φροντίσαμε να κάνουμε ως δημοσιογράφοι πριν την τραγωδία ό,τι μας αναλογούσε προκειμένου τα δικά σας παιδιά να γυρίζαν πίσω εκείνο το βράδυ με ασφάλεια. Ευχαριστούμε τις οικογένειες των θυμάτων, γιατί φροντίζετε να κάνετε ως γονείς μετά την τραγωδία ό,τι δεν σας αναλογεί προκειμένου τα δικά μας παιδιά να γυρίζουν πίσω κάθε βράδυ με ασφάλεια. Γιατί όπως κάθε τι, η κοινωνία κυοφορεί τη δημοσιογραφία. Υπάρχει ομφάλιος λόρος. Από εκεί τροφοδοτείται. Από εκεί αισθάνεται τον σφιγμό. Και σε κάποιες περιπτώσεις, όταν δεν συμβαίνει αυτό, αποβάλλεται από τη συνείδησή της. 57. Η ευθύνη δεν αποκαθίσταται. Γιατί καθένας θα ευχόταν το τελικό δίκημα, το έχουν πάντα. Τα παιδιά δεν έχουν φύγει. Είναι από πάνω, ψηλά. Γεια μου. Μάνα. Παιδί μου. Ήταν μια επιχειρησιακή απόφαση. Εμείς ούτε καν το γνωρίζαμε αυτό. Κανένα τμήμα από το υλικό, από τα χώματα τα οποία πάρθηκαν από εκεί, δεν εξαφανίστηκε, πήγε λίγο παραπέρα. Καθένας πάντοτε θα ευχόταν το τελικό δίκιο να το έχουν οι αρχές, ώστε στο τέλος να αποκαθίσταται η διαταραγμένη συλλογική πίστη στον άνθρωπο. Οι αρχές ήταν ερευνητής στο πλευρό της έρευνας, ήταν γονιός στο πλευρό των γονιών, ήταν κοινωνός στο πλευρό της κοινωνίας. Γιατί οι αρχές αξιολογούνται και όταν προκύπτουν ευθύνες, καθίστανται είτε πολιτικά υπεύθυνες, είτε ποινικά υπεύθυνες. Στο ερώτημα αν υπάρχει το ενδεχόμενο να μετέφερε το τρένο κάτι ύποπτο, απαντάω υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο. Θα ήλπιζα πράγματι, και δεν το ξέρω, στον φάκελο του εφέτη ανακριτή να υπήρχε επιτέλους ένα βίντεο από αυτό το τρένο. Τώρα το γιατί τώρα δεν το πείτε. Το γιατί τώρα, διότι τώρα βρέθηκα. Γιατί η ανώτατη αρχή είναι η κυβέρνηση. Εκείνη επιλέγει την ηγεσία των ανώτατων δικαστηρίων. Εκείνη έχει την πλειοψηφία στις επιτροπές της Βουλής κατά τον έλεγχο τυχών ποινικών πολιτικών ευθυνών. Γιατί σε ένα σημείο συνέπιπταν πάντοτε στους αιώνες οι ανθρώπινοι πολιτισμοί, ανεξάρτητα από λαούς, θρησκεύματα και ιδεολογίες. Δεν υπάρχει πολιτισμός που να μην σέβεται τους νεκρούς. Οι πρόγονοί μας το θεωρούσαν επιταγή των θεών, έναν ηθικό κανόνα που υπερέχει των ανθρώπινων νόμων. Υπαγορεύεται από την ανθρώπινη συνείδηση. Ακούτε ότι πήραμε σακούλες, αυτές είναι οι πράσινες σακούλες που πήραμε τα παιδιά μας. Γιατί ατυχήματα θα συμβαίνουν πάντοτε. Τραγωδίες όμως πρέπει είτε κάποιος να τις γράψει, είτε κάποιος να τις υπογράψει. Γέ μου, άνομους άντρες που την ταφή νεκρών απαγορεύουν και τα εντάφια δώρα, ανάγκασέ τους να τα δεχτούν αυτά. Σταμάτα εκείνους που τους θεσμούς μολύνουν της Ελλάδας. Όταν κανείς τους νόμους δείχνει σέβας, τότε από το χαμό σώζει της πόλης. Αν κάποιος τους στερήσει αυτό που πρέπει να έχουν, δίχως τάφο αφήνοντάς τους, όλη την Ελλάδα προσβάλλει. Αν γίνει ετούτον νόμος,
δειλούς θα κάνει τους αντριωμένους. Ήθελα να πάρω το σώμα του παιδιού, αν ήρθε η ώρα του να φύγει, αλλά το κορμί του το θέλω. Να τελέσω την κηδεία όπως προβλέπετε, να περιποιηθώ το παιδί. Το λείψανο αυτό που υπολείπεται, ό,τι και να είναι, ό,τι και να είναι, ό,τι κύτταρο έχει μείνει, εγώ το θέλω. Να το βάλω εγώ ο ίδιος εκεί, να περιμένει την Ανάσταση. Εμείς που πήραμε τα παιδιά μας στις σακούλες, μόνο οι γονείς από την Παλαιστίνη μπορούν να μας καταλάβουν που παίρνουν τα παιδιά τους στις σακούλες. Σας ευχαριστώ. Ζωές που δεν έχουν πια ονόματα, παιδιά που μάζεψαν στα χώματα, μπάζα μετρό, μπάζα και αξιώματα. Δεν ζητάω καλοσύνη, θέλω δικαιοσύνη για να βρω τα χαμένα μου χρώματα. Τα μάτια μου να μην δακρύζουν πόνο, μου έμεινε μια φράση μόνο, δεν έχω οξυγόνο. Δεν έχω οξυγόνο. Μάνα, ουρλιάζουν οι νεκροί σου, το ρούχο του παιδιού σου απόψε τι σου φύλαχτο, και πάρε μας μαζί σου. Τα μάτια μου να μην δακρύζουν πόνο, μου έμεινε μια φράση αυτή μόνο, δεν έχω οξυγόνο. Δεν έχω οξυγόνο. Δεν έχω οξυγόνο.